Εδώ είμαστε. Λοιπόν, πρέπει να σας πω τώρα ότι έχουμε τη τελευταία ταλεντάρα μας, έτσι. Η τελευταία ταλεντάρα number 4 είναι. 4. Χειροκρότημα με τρέλα και με λύσα. Αυτός είναι. Γεια σου μεγάλα αρχηγέ. Καλώς όρισες, Ανίτα, στο Ηράκλειο. Ναι. Καλωσορίζω. Καλώς σας βρίσκω. Το Star Channel, τα παιδιά που βρίσκονται πίσω από τις κάμερες, το προσωπικό. Όλο. Και θα σας πω δύο μαντινάδες. Έτσι. Και θα χορέψω λίγο μαλευζότη. Θα παίζω εγώ τη λύρα να χορέψω. Έχετε λύρα? Όχι, χορεύω, είμαι ταλέντο. Ωραία, γουστάρω. Για να φύγει η πρώτη ματινάτα. Χιλιόλογιο μετάφραση. Κάνω για τη μαθιά σου να βρω τη γλώσσα που μιλεί για μένα η καρδιά σου. Γουστάρω. Βιόλες πανθίζουν ολοκλονείς. Μπήκαν στο μπαξέ μου. Και έτσι, Ανίτα όμορφη, δεν είδα εγώ ποτέ μου. Με τρέλα και με λύσα. Με τρέλα. Τώρα φεύγει ο χορός. Είναι σκέτο, χωρίς μουσική αυτά. Είναι το βουβό αυτό. Το βουβό. Είναι το βουβό αυτό. Το βουβό.